Πέμπτος, Γεράκος Αθανάσιος, ΑΕΚ. Όλοι ΑΕΚ, τι είναι εδώ. Όλοι ΑΕΚ. Αμέ. Τέταρτος, Ρόκας. Ρόκας Ιωάννης, Ερμής. Τρίτος, Γιάκος Νικόλας, ΑΕΚ. Δεύτερος, Λεπενιώτης Μιχάλης, Ερμής. Καλά ήσουν από εκεί. Πρώτος, Σιγά να προλαβαίνω. Όπου ο κύριος μετά. Όχι, δίπλα. Εντάξει ρε παιδιά, σιγά σιγά. πρώτος, Χριστόπουλος Ανδρέας Πελωτών. Η κυρία Ελένη στον νικητή της κούρσας να απονείμει και την αθοδέσμη του. Και το φυλάκι του.